Γεια σας, ελπίζω να είστε καλά, ελπίζω να περνάτε όμορφα. Σας καλωσορίζω σε ένα ακόμη βίντεο εδώ στην παρέα μας. Σήμερα θα δούμε για την Πανσέλινο που θα γίνει στις 17 του Οκτωβρίου, την Πανσέλινο στον Ζυγό, Πανσέλινο στον Κριό για την ακρίβεια. Το ζώδιο του Κριού θα παίξει αρκετά πολύ σημαντικό ρόλο και το ζώδιο του Κριού ξέρουμε όλοι τι μπορεί να σημαίνει. Είναι λίγο θυμωμένη αυτή η Πανσέλινος, είναι λίγο των εντάσεων, ναι μεν. Είναι ένα δύσκολο φεγγάρι του Οκτωβρίου αυτό, γιατί στο χάρτη της Πανσελίνου έχουμε πάρα πολλά τετράγωνα. Η Σελήνη θα βρίσκεται στο ζώδιο του Κριού, ο ήλιος θα βρίσκεται σε αντίθεση στο ζώδιο του Ζυγού, οπότε είναι και ο πολεμικός άξονας αυτός. Θεωρώ ότι θα μας απασχολήσουν τέτοια θεματάκια υπό αυτή την περίπτωση. Ο οροσκόπος της Πανσελίνου είναι στο ζώδιο του Αιγόκερο, μάλιστα στην πρώτη μοίρα. Έχουμε σε σύνοδο πάνω εκεί και τον Πλούτονα. Ο Πλούτονας ετοιμάζεται για την μεγάλη του είσοδο μόνιμα πια στο ζώδιο του Υδροχόου, οπότε εκεί θα δούμε μεγάλες αλλαγές να συμβαίνουν από εδώ και στο εξής. Βαδίζουμε προς νέες καταστάσεις, μεταμορφωτικές καταστάσεις. Ας ελπίσουμε αυτές οι μεταμορφωτικές καταστάσεις να συμβούν με τον πιο ανώδυνο και ανεπαίσθητο τρόπο. Στο δεύτερο οίκο της Πανσελίνου έχουμε τον Κρόνο, όπου εκεί είναι ανάδρομος στο ζώδιο των Ιχθύων. Έχουμε όμως και τον Ποσειδώνα εκεί, που είναι επίσης ανάδρομος στο ζώδιο των Ιχθύων. Σε αυτή την περίπτωση θεωρώ ότι θα υπάρξει μια έλλειψη δραστηριότητας. Στο οικονομικό στοιχείο γενικότερα ξεκινάει και χτυπιέται, αν παρατηρήσατε, και στο προηγούμενο διάστημα και με τις εκλήψεις και με τις νέες σελήνες έρχεται λίγο και χτυπιέται. Προσοχή λίγο σε εξαπατήσεις που έχουν να κάνουν με τα οικονομικά, με μυστικές καταστάσεις, με off the record σκηνικά και ούτω καθεξής. Τώρα, η Πανσέλινος αυτή που θα πέσει στον τρίτο οίκο του ηλιακού οροσκοπίου υποδηλώνει μεγάλη δραστηριότητα σε όλα τα θέματα που αφορά τον οίκο, δηλαδή τα μέσα επικοινωνίας. Έχει να κάνει με το δίκτυο το επικοινωνιακό, έχει να κάνει με το δίκτυο το μεταφορικό, έχει να κάνει έσοδο από τις μετακινήσεις, έχει να κάνει με μετοχές, ομόλογα, έχει να κάνει με το θέμα της πληροφορίας γενικότερα. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, λίγο πώς το λένε, η εκδοτική οίκη, η βιβλία και ούτω καθεξής. Προβλήματα όμως και απώλειες που ενδέχεται να συμβούν υπό αυτά τα θέματα, σε αυτά τα θέματα, σίγουρα είναι πάρα πολύ πιθανά, καθώς αυτή η Πανσέλινος έχει έναν αποκαλυπτικό χαρακτήρα, άρα θα βγουν πράγματα και ήδη έχουν βγει κάποια στο κομμάτι των επικοινωνιών. Έχουν βγει λοιπόν κάποια θεματάκια εκεί πέρα που θεωρώ ότι θα γενικευτούν λίγο πολύ μέχρι και την Πέμπτη Παρασκευή σε αυτή την Πανσέλινο. Θα μας απασχολήσουν θέματα που έχουν να κάνουν με το θέμα των επικοινωνιών, της ενημέρωσης, των μεταφορών και ούτω καθεξής. Δείχνει μια ταραχή, δείχνει κίνδυνο, δείχνει και ατυχήματα και μείωση εισπράξεων που μπορεί να υπάρχουν από τα έσοδα των επικοινωνιών. Ας ελπίσουμε τουλάχιστον δεν θα έχουμε τίποτα ατυχήματα στο κομμάτι των επικοινωνιών, των μεταφορών. Λοιπόν, στον τέταρτο οίκο έχουμε τον πλανήτη Ουρανό, δύσκολη θέση επίσης και Ουρανός για τον τέταρτο οίκο, γιατί δείχνει αρκετά σοβαρά προβλήματα που έχουν να κάνουν με τις εταιρείες που σχετίζονται με το θέμα του νερού. Εκρήξεις έχει να κάνει, καταστροφές, θα φέρει τις δυσκολίες του ο Ουρανός από εκεί. Λοιπόν,
και από εκεί και έπειτα μπορεί να αποτελέσει και πηγή πάρα πολλών προβλημάτων που σχετίζονται με το κομμάτι της κυβέρνησης, τα ορυχεία, τις εξορίξεις και τη γη γενικότερα σε αυτή τη φάση. Στον 5ο οίκο έχουμε τον Δία, ο οποίος είναι ανάδρομος στο ζώδιο των Διδήμων. Είναι ναι μεν ευνοϊκός για θέματα που αφορούν τα σχολεία και τα εκπαιδευτικά ζητήματα, αλλά από εκεί και έπειτα βλέπουμε και μία διαφωνία να ξεκινήσει να υφίσταται ως προς την θρησκευτική εκπαίδευση και θεωρώ ότι θα αυξηθεί λίγο πολύ περισσότερο σε αυτό το τομέα. Στον 6ο οίκο έχουμε τον πλανήτη Άρη, ο οποίος και αυτός δέχεται αρκετά τετράγωνα και είναι και στο ζώδιο του Καρκίνου, οπότε σε αυτή την περίπτωση υποδηλώνει φωτιές, ατυχήματα σε πλοία, ανταρσίες, έχει να κάνει με εμπείρετες και μολυσματικές ασθένειες, γιατί έχει να κάνει με το θέμα της υγείας γενικότερα. Από εκεί και έπειτα όμως θέλει λίγο προσοχή όσον αφορά σε θέματα που έχουν να κάνουν με τη θάλασσα, με το υγρό στοιχείο και ούτω καθεξής. Λοιπόν, από εκεί και έπειτα έχουμε τον Ήλιο και τον Ερμή στον 9ο οίκο, όπου είναι ο οίκος της Πανσελίνου, θα βρίσκεται εκεί. Εκεί θα υπάρξουν, θα δούμε πάρα πολλές διαφωνίες μέσα στους κυβερνητικούς κύκλους, εκεί θα γίνονται αρκετά μπάχαλο λίγο τα πράγματα. Τα προβλήματα γενικότερα θα έρθουν από θέματα που σχετίζονται με το κομμάτι της κυβέρνησης, με την εξουσία γενικότερα. Οι αποκαλύψεις που θα διαδεχθούν η μία την άλλη θα είναι από αυτό το κομμάτι. Θα υπάρξει γενικότερα μία διαφωνία στο κομμάτι που αφορά την θάλασσα ή που αφορά το θέμα των εμπορικών υποθέσεων. Νομίζω ότι έχω την αίσθηση εδώ πέρα ότι σε αυτή την περίπτωση η Πανσέλινος αυτή στον 9ο οίκο θα μας απασχολήσουν και πολλά πράγματα της εξωτερικής πολιτικής εδώ, γιατί δείχνει αυτή την τάση. Γενικότερα δείχνει η θηλυκή φύση, οι καλλιτέχνες, η μουσική, οι γάμοι, τα παιδιά, οι γεννήσεις, θα είναι θέματα που θα απασχολήσουν αυτή την Πανσέλινο. Γενικά, να ξέρετε και να έχετε κατά νου. Με οτιδήποτε συνεπάγεται αυτό, είτε μπορεί να είναι και στο θετικό στοιχείο, είτε μπορεί να είναι και στο αρνητικό στοιχείο. Ας ελπίσουμε όμως να μην είναι κάτι σοκαριστικό, ας βάλει ο Θεός στο χέρι του και να πάνε όλα κατευχή. Αποκαλύψεις αυτή η Πανσέλινος στον άξονα κρυού ζυγού, είναι λίγο θυμωμένη η συγκεκριμένη Πανσέλινος. Αποκαλύψεις και σκληρή θεωρώ θα είναι λίγο και στο κομμάτι των προσωπικών σας εδώ πέρα, καθώς ξεκαθαρίζει λίγο το τοπίο, έρχεται και σε γιώνει πολύ απότομα. Η κάρτα ταρό που μας βγήκε για αυτή την εβδομάδα έχει να κάνει με το 6 των κυπέλων, που είναι μια κάρτα που αφορά πάρα πολύ το θέμα της οικογένειας και το θέμα επίσης του παρελθόντος γενικά. Είναι όμως και μια κάρτα που σχετίζεται με τις επανασυνδέσεις εκτός των άλλων, οπότε ερωτικά ειδήλια, επανεμφανίσεις, πολλές επανασυνδέσεις ενδεχομένως να παίξουν σε αυτή την Πανσέλινο. Προσέξτε όμως θέματα ατονίας που μπορεί να σας ρίξει το συγκεκριμένο φεγγάρι. Το 6 κούπα μας δίνει λίγο τη συμβουλή ότι ζούμε στο παρελθόν και έχουμε αποκτήσει κάποια αιμονή την οποία καλό θα ήταν να την ξεπεράσουμε, άρα να κοιτάξουμε μπροστά. Ίσως θα ήταν καλό να επέλθει, να μπούμε λίγο στη διαδικασία, να έρθουμε σε επαφή με το παρελθόν και με την οικογένειά μας υπό κάποιες περιπτώσεις, να ανατρέξουμε σε αυτά τα σημεία αν και εφόσον αποζητούμε θεραπεία, και θεωρώ ότι αυτά θα είναι τα γενικά μηνύματα της Πανσελίνου. Τώρα πάμε για το ζώδιο του Κρυού. Για το ζώδιο του Κρυού τα πράγματα δεν θα είναι και τόσο εύκολα. Οι Κρυοί και οι οροσκόποι σαφέστατα Κρυοί
Τα πράγματα λίγο πηγαίνουν αργά και σταθερά, αλλά από την άλλη πλευρά η Πανσέλινος αυτή έρχεται λίγο να σας βγάλει από την βολή σας. Ο βασιλιάς, ο υπότης των πεντάκτηνων εδώ πέρα, ίσως να σας δίνει σαν συμβουλή ότι πρέπει να μείνετε ψύχρεμοι, να μείνετε σταθεροί σε αυτή την φάση που περνάτε με την Πανσέλινο αυτή. Να περιμένετε λίγο να περάσει αυτή η μπόρα της Πανσελίνου για να μπείτε στη διαδικασία να σημειώσετε κάποια πρόοδο σε αυτή την περίπτωση. Δεν έχει ιδιαίτερες εκπλήξεις για εσάς, έχει όμως εντάσεις αυτή η Πανσέλινος. Εντάσεις που μπορούν να αφορούν πάρα πολλά πράγματα. Προσέξτε θέματα που έχουν να κάνουν με την υγεία σας, πράγματα που θα σας ζορίσουν, πράγματα που θα μάθετε. Ξεκαθαρίσματα ενδεχομένως που θα κάνετε, αποκαλύψεις που θα δεχτείτε που θα σχετίζονται με το κομμάτι της εργασίας, των προσωπικών σας θεμάτων και ούτω καθεξής. Νομίζω όμως ότι το κλειδί σε αυτή την περίπτωση όσον αφορά τη δουλειά και την καριέρα σας δείχνει ότι προσοχή να προχωράτε βήμα-βήμα και να μην κάνετε, να μην κάνετε υπερβολικές κινήσεις μπροστά, παρορμητικές κινήσεις εδώ. Δείτε λίγο το μακροπρόθεσμο αποτέλεσμα σε αυτή την περίπτωση. Από εκεί και έπειτα όμως εδώ, επειδή δείχνει, έχει λίγο την τάση να προσπαθήσει να σας οθήσει στο να κάνετε πράγματα γρήγορα, εύκολα και με χωρίς σκόπο, θα σας έλεγα μην προτιμήσετε αυτές τις λύσεις ικρή για να γλιτώσετε λίγο τις εντάσεις. Θα είναι ένα δύσκολο φεγγάρι για εσάς αυτό, καθώς θα δώσει νεύρα, θα δώσει εντάσεις, θα δώσει ταραχές, αλλά θέλει να προσέχετε ιδιαίτερα πολύ. Για τους Σταύρους έχουμε την κάρτα της Ιέρειας ανεστραμμένη, πίεση μπορεί να δέχονται οι Ταύροι αυτό το διάστημα. Η κάρτα της Ιέρειας ανεστραμμένη μπορεί να δείχνει και ότι η πίεση αυτή προέρχεται από κάποιο γυναικείο πρόσωπο που θεωρητικά μπορεί να ασκεί μια αρνητική επιρροή επάνω σας. Από την άλλη όψη σου λέει εδώ πέρα, προσπαθήστε να δώσετε περισσότερο χώρο στη φωνή και στη διαίσθησή σας. Μην περνάτε στο άλλο άκρο, δηλαδή να ζείτε μια ζωή καθαρά με το κομμάτι λίγο της λογικής. Δώστε χώρο στη διαίσθησή σας. Νομίζω ότι εγκλωβίζετε συναισθηματικά αυτό το διάστημα. Προσέξτε γυναικεία πρόσωπα που θα έχουν αρνητικές επιρροές επάνω σας. Σε αυτή την περίπτωση η Πανσέλινος αυτή μπορεί να φέρει και κάτι από το παρελθόν, αποκαλύψεις που σχετίζονται με το κομμάτι του παρελθόντος σε αυτή την περίπτωση, αλλά και με θέματα που έχουν να κάνουν πολύ με τον εργασιακό σας χώρο, με πράγματα της καθημερινότητας. Εκεί θα δημιουργηθούν εντάσεις, θα δημιουργηθούν ενδεχομένως ρήξεις. Προσοχή ωστόσο, γιατί αυτό που σας συμβουλεύει και το 6 των κυπέλων εδώ πέρα είναι να προσπαθήσετε να αφήσετε το παρελθόν σας πίσω και να μην μπείτε στη διαδικασία να ζείτε αιμονικά υπό αυτή την περίπτωση. Είναι και για εσάς ένα πιεστικό φεγγάρι, όχι όμως τόσο πολύ αν μπείτε στη διαδικασία να βάλετε τα όρια σας με κάποιον τρόπο. Νομίζω ότι και αυτό το φεγγάρι μπορεί να σας την δώσει αυτήν την ευκαιρία να μπείτε στη διαδικασία, δηλαδή να βάλετε τα πράγματα, να τα οριοθετήσετε έτσι ώστε να πάψετε να δέχετε τις πιέσεις που δέχεστε και ούτω καθεξής. Δίδυμος. Η Δίδυμη έχετε την κάρτα της Αυτοκράτηρας ανεστραμμένη. Η κάρτα της Αυτοκράτηρας ανεστραμμένη δείχνει ότι προσπαθείτε λίγο να αποκοπείτε από τα συναισθήματά σας, να τα καταπνίξετε, συναισθήματα, επιθυμίες, δεδομένου ότι το να επιδεικνύεται αυτοσυγκράτηση είναι δείγμα ωριμότητας για εσάς, δεν γίνεται όμως να ζείτε και χωρίς συναίσθημα, ακολουθώντας τυφλά και μόνο τη λογική. Οπότε, ίσως τα προβλήματα να έχουν να σχετίζονται με αυτό το κομμάτι. Προσοχή λίγο σε θέματα που έχουν να κάνουν με τα οικονομικά σας, με τα συναισθηματικά σας, με τις υλικές και τις συναισθηματικές ασφάλειες, γιατί αυτές θα κλονιστούν. Η Πανσέλινος αυτή θα σας φέρει αποκαλύψεις που έχουν να κάνουν σε θέματα που αφορούν τα ερωτικά αλλά και με πολύ φιλικά σας πρόσωπα.
Νομίζω ότι θα μπείτε στη διαδικασία λίγο πολύ είτε να συνειδητοποιήσετε ότι δεν καλύπτονται οι επιθυμίες σας και αυτά που θα σας δημιουργήσουν χαρά στη ζωή σας, είτε θα μπείτε στη διαδικασία να αποκαλύψετε κάτι που σχετίζεται με τον ερωτικό σας τομέα, είτε προβλήματα που προέρχονται με τα παιδιά, που σχετίζονται με τα παιδιά αυτά τα προβλήματα. Εντάξει, η δίδυμη λίγο πολύ θα κλονιστείτε ως προς το θέμα των ασφαλιών σας. Οπότε λίγο πολύ περισσότερο προσοχή σε αυτά τα θέματα εκεί. Γενικότερα μπείτε στη διαδικασία να βάλετε και το συναίσθημα μέσα στην ύπαρξή σας αυτό το διάστημα και αποκτήστε όσο το δυνατόν περισσότερο συναισθηματική νοημοσύνη για να μπορέσετε να διαχειριστείτε τα μηνύματα της Πανσελήνου. Η καρκίνη έρχεται το 10 σπαθί, δύσκολη κάρτα για τους καρκίνους το 10 σπαθί, καθώς δείχνει κούραση και είναι λογικό γιατί έχετε και τον Άρη πάνω στο ζώδιό σας, οπότε εδώ ενδεχομένως ίσως να τρέχετε να τα προλάβετε τα πράγματα. Όταν θα φύγει ο Άρης με το καλό από το ζώδιό σας, εκεί λίγο θα αισθανθείτε μια εξάντληση, αλλά η καρκίνη σε αυτή την περίπτωση, η Πανσέλινος αυτή ενδεχομένως θα σας φέρει πάρα πολύ καλά πράγματα, με την έννοια ότι θα έρθει και θα βοηθήσει πάρα πολύ τα θέματα που έχουν να κάνουν με τα επαγγελματικά σας. Εκεί λίγο θα ξέρετε τι είναι αυτό που θα κάνετε, τις σωστές κινήσεις, τα μακροχρόνια αποτελέσματα, κινήσεις που έχουν να κάνουν με τα επαγγελματικά σας, νέα πράγματα, σκέφτεστε, δράτε, κινήστε σε αυτή την περίπτωση. Οπότε νομίζω ότι θα είναι ένα σχετικά καλό φεγγάρι σε αυτή την περίπτωση. Προσέξτε και σε θέματα που μπορείτε να ακούσετε για κοντινά σας πρόσωπα, οικία σας πρόσωπα. Γενικότερα μπορεί να φέρει αποκαλύψεις σε αυτό το κομμάτι. Ωστόσο όμως, επειδή είναι μια Πανσέλινος που σχετίζεται με τον οίκο των επαγγελματικών σας, μην βιαστείτε να κάνετε κινήσεις, δείτε και εστιάστε στα μακροχρόνια αποτελέσματα, γιατί αυτά θα είναι και το ζητούμενο. Γενικότερα επικρατεί μία κούραση, ωστόσο όμως προσέξτε τα πράγματα να μην τα διαχειριστείτε με την υπερβολή. Για τα λιοντάρια έχουμε την κάρτα του μάγου ανεστραμμένη. Οι λέοντες εδώ πέρα με τη συγκεκριμένη Πανσέλινο θεωρώ ότι θα σας απασχολήσουν θέματα που έχουν να κάνουν με το κομμάτι των σπουδών. Δηλαδή, αν θέλετε λίγο πολύ να μπείτε στη διαδικασία να ξεκαθαρίσετε, να δείτε τι είναι αυτό που θέλετε να κάνετε το επόμενο διάστημα, δηλαδή κάτι που θέλετε να εμπλουτίσετε τις γνώσεις σας ή να μπείτε στη διαδικασία να διαχειριστείτε έγγραφα, νομικά έγγραφα, έγγραφα που σας αφορούν σε μια γενικότερη κατάσταση. Γενικότερα αυτό το διάστημα η Πανσέλινος αυτή θα σας τα φέρει στην επιφάνεια. Από εκεί και έπειτα πρέπει να βρείτε λίγο μία δίωδο έκφρασης, θεωρώ, ως προς το κομμάτι της πνευματικότητας των σπουδών, γιατί ιδαλλιώς σας βγαίνει μία αδιευκρίνηστη επιθετικότητα σε ορισμένες καταστάσεις. Προσέξτε λίγο εξαπατήσεις που σχετίζονται με θέματα που έχουν να κάνουν με νομικά έγγραφα και με κρατικά έγγραφα, ή μπορεί να μπείτε στη διαδικασία να χρησιμοποιήσετε εσείς θεμητά ή αθέμητα μέσα για να επιτύχετε με κάποιον τρόπο τον σκοπό σας. Η Παρθένη, έχετε την κάρτα του Ιεροφάντη ανεστραμμένη. Εδώ νομίζω ότι κάποιοι Παρθένοι γενικότερα ίσως ή δέχεστε λανθασμένες συμβουλές ή προσπαθείτε να δώσετε λανθασμένες συμβουλές, είτε πιέζεστε, είτε προσπαθείτε να δείτε τα πράγματα πάρα πολύ δογματικά και αυτό δεν θα σας βοηθήσει. Γενικότερα δέχεστε μία πίεση αυτό το διάστημα. Τώρα αυτή η πίεση μπορεί να είναι κοινωνική, μπορεί να είναι πίεση που έχει να κάνει με την εργασία σας, με το περιβάλλον σας και ούτω καθεξής. Η Πανσέλινος αυτές θα φέρει στην επιφάνεια μυστικά, που ενδεχομένως από εκεί να προέλθει το κομμάτι της πίεσης, αλλά θα φέρει όμως και θέματα που σχετίζονται με το κομμάτι των οικονομικών σας, οπότε από εκεί μπορεί επίσης να έρθει η πίεσή σας. Τα οικονομικά σας θα μπουν στο προσκήνιο, αλλά δεν βλέπω να τα διαχειρίζεστε με το σωστό τον τρόπο. Προσπαθήστε λίγο εκεί να μην ακούτε τις συμβουλές των άλλων και να μπείτε στη διαδικασία να
διαχειριστείτε τις καταστάσεις με τον γνωστό δοκιμασμένο σας τρόπο, με ό,τι κάνετε μέχρι στιγμής δηλαδή, από το να μπείτε στη διαδικασία να δοκιμάσετε καινούρια πράγματα που δεν θα σας ωφελήσουν σε καμία των περιπτώσεων και θα σας κάνουν να, να σας ζορίσουν περισσότερο. Η ζυγή, εδώ έχετε την κάρτα του διαβόλου ενεστραμμένη, από κάτι απελευθερώνεστε η ζυγή αυτό το διάστημα, αλλά αυτό που θα απελευθερωθείτε είναι λόγω της πανσελίνου αυτής που θα γίνει, γιατί εδώ πέρα μας δείχνει ότι ναι μεν γίνεται απέναντί σας, άρα θέματα που σχετίζονται με τους άλλους μπορεί να ξεμπλοκάρετε από μία σχέση που ήταν για πάρα πολύ καιρό μπλοκαρισμένη και δεν ξέρατε να βρείτε, δεν μπορούσατε μάλλον να βρείτε περίοδο ή δίωδο διαφυγής, τρόπο να φύγετε. Σε αυτή την περίπτωση νομίζω ότι αυτή η Πανσέλινος θα σας δώσει αυτές τις αφορμές που ενδεχομένως μπορεί να ψάχνετε το προηγούμενο διάστημα από τη μία πλευρά. Η Πανσέλινος αυτή έχει να κάνει λίγο με τους χωρισμούς, οπότε ζυγίσαστε λίγο στην κόψη του ξηραφιού αυτό το διάστημα, θα σας έλεγα. Από την άλλη πλευρά δείχνει ότι η Πανσέλινος αυτή λόγω των αποκαλύψεων που θα φέρει θα λειτουργήσει απελευθερωτικά σε εσάς, δεδομένου ότι θα συνειδητοποιήσετε πόσο περιοριστικές είναι οι καταστάσεις στις οποίες ζείτε, θα σταματήσετε να τις δέχεστε ως φυσιολογικές και τότε θα δείτε τι είναι αυτό που σας προκαλεί τον περισσότερο πόνο και θα διαχωρίσετε την θέση σας. Η στιγμή όμως της συνειδητοποίησης ενδεχομένως να έρθει και να είναι κάτι τελείως διαφορετικό και από αυτό που περιμένετε με τη συγκεκριμένη Πανσέλινο. Οπότε και εδώ θα σας έλεγα λίγη προσοχή στις αποκαλύψεις αυτές. Οι συνεργασίες σας, οι σχέσεις σας θα περάσουν σίγουρα από την κόψη του ξηραφιού, εκτός των άλλων το ότι θα είναι αποκαλυπτική αυτή η Πανσέλινος για σας, ενδεχομένως να προβείτε και σε ξεκαθαρίσματα που είναι πάρα πολύ απαραίτητα. Οι Σκορπιοί, εδώ έχετε αυτή την Πανσέλινο στα θέματα που έχουν να κάνουν με την υγεία σας, με τη ρουτίνα σας και ούτω καθεξής. Θέματα που σχετίζονται πολύ με τα οικογενειακά. Θα σας βγάλει στην επιφάνεια αυτή η Πανσέλινος, αλλά στα θέματα που έχουν να κάνουν με την οικογένεια, με την καθημερινότητα, με τη ρουτίνα σας γενικά. Προσέξτε εντάσεις της καθημερινότητας, πιέσεις της καθημερινότητας, προσέξτε πιέσεις που σχετίζονται ενδεχομένως με παιδιά, με γονείς, με θέματα που έχουν να κάνουν με την υγεία αυτών, να πιεστείτε εσείς περισσότερο. Τα άτομα λίγο που σας περιβάλλουν ενδέχεται να μπαίνετε λίγο στο μικροσκόπιο. Εδώ κάτι που σχετίζεται με το παρελθόν μπορεί και να βγει στην επιφάνεια αυτό το διάστημα. Ναι, μπορεί να βγει στην επιφάνεια αυτό το διάστημα ή να μάθετε για πράγματα που σχετίζονται με τα θέματα της οικογένειας και όλα αυτά τα πράγματα να έρθουν να σας δημιουργήσουν έτσι μια γενικότερη πίεση. Τα οικογενειακά γενικότερα και της ρουτίνας θέματα θα είναι αυτή η Πανσέλινος για εσάς τους Σκορπιούς και θεωρώ ότι η πίεση σας θα έρθει από εκεί. Θα ξεπεραστεί όμως αυτό το πράγμα, να είσαστε σίγουροι. Για τους τοξότες εδώ πέρα, η συγκεκριμένη Πανσέλινος έρχεται να τονίσει πάρα πολύ το κομμάτι των ερωτικών σας. Τι θέλω να πω με αυτό? Νομίζω ότι αυτή η Πανσέλινος θα φέρει πράγματα στον ερωτικό σας τομέα, νέες γνωριμίες ξαφνικές, εκεί που δεν το περιμένατε, κάτι που ενδεχομένως να σας αλλάξει κοσμοθεωρία, κάτι που να σας βάλει λίγο σε μια άλλη ροή των γεγονότων, εν πάση περιπτώσει. Θεωρώ ότι αυτή η Πανσέλινος θα παίξει πάρα πολύ, είναι ιδιαίτερα ερωτική για τους τοξότες. Προσέξτε όμως και αποκαλύψεις που ενδεχομένως να συμβούν στο κομμάτι των ερωτικών σας, οπότε κάτι που έχει ξεκινήσει να διαλύσει εκτός των άλλων, αλλά στους ελεύθερους μπορεί και κάτι να φέρει σε αυτή την περίπτωση. Αυτή η Πανσέλινος θα είναι αυτής της φάσης, γιατί είναι και στον άξονα κρυού ζυγού, είναι ανάμεσα στο εγώ και το εμείς, οπότε θεωρώ ότι στους μόνους τοξότες ίσως και αυτή η Πανσέλινος να φέρει καινούρια πρόσωπα που θα διαδραματίσουν το ρόλο τους και θα μονοπολίσουν και το ενδιαφέρον σας, γιατί αυτή η Πανσέλινος επειδή είναι δυνατή, θεωρώ ότι αυτά που θα βγάλει θα έχουν την τάση λίγο πολύ να μονοπολίσουν το ενδιαφέρον σας. Τα ερωτικά σας λοιπόν είναι πάρα πολύ στο προσκήνιο και γιατί όχι.
Οι εγώκεροι έχετε το 9 των κυπέλων. Το 9 των κυπέλων είναι μια κάρτα που δείχνει ότι μπορεί στην επιφάνεια να δείχνετε ότι όλα είναι καλά. Δεν είναι όμως καλά τα πράγματα εκεί πέρα. Πολύ πιθανό να συμβαίνουν πράγματα και εντάσεις που κρύβει παρασκηνιακά η κατάσταση σε θέματα που έχουν να κάνουν με την οικογένεια, το σπίτι, την εργασία γενικότερα. Σε αυτή την περίπτωση μπορεί να δείχνετε ηρεμία, αλλά στο βάθος τα πράγματα εκεί πηγαίνουν, θεωρώ, αρκετά έτσι πιεστικά και δείχνει λίγο, έχετε την τάση να τα κρύβετε σε αυτή την περίπτωση. Γενικότερα αυτή η Πανσέλινος, προσέξτε, γιατί θα σας φέρει στην επιφάνεια αυτά τα θέματα που σας είπα, θέματα που έχουν να κάνουν με την οικογένεια και με το σπίτι. Οπότε σε αυτή την περίπτωση εντάσεις που θα προκύψουν με οικογενειακά πρόσωπα, αποκαλύψεις που σχετίζονται με το κομμάτι των οικογενειακών προσώπων, μπορεί να σας δώσει την ένταση αυτή, μπορεί όμως και να σας ικανοποιήσει σε βαθμό λυτρωτικό, δηλαδή του τύπου να πείτε και πράγματα που κρατούσατε καιρό μέσα σας, θέματα που έχουν να κάνουν με τα ακίνητα, με σπίτι, μετακομίσεις, αγορές, πωλήσεις και ούτω καθεξής. Πολύ πιθανό να παίξουν και σε αυτό το φεγγάρι, να ξέρετε. Η υδροχόη έχετε το 4 πεντάκτηνο, όπου το 4 πεντάκτηνο εδώ πέρα για εσάς σας βάζει σε μια διαδικασία πείσματος, σας βάζει σε μια διαδικασία ότι αρνείστε να εξετάσετε την οποιαδήποτε άλλη θεωρία, άποψη και μένετε στην δική σας την κατάσταση. Νομίζω ότι αυτό το διάστημα παρά είσαστε λίγο αμετακίνητοι, θα είσαστε πολύ δογματικοί και πολύ πείσμονες σε αυτά που θα πείτε, είτε με συγγενικά σας πρόσωπα, είτε με πρόσωπα που έχουν να κάνουν με το, που σχετίζονται με το εξωτερικό ή με αποστάσεις ή με δικαστικά και νομικά ζητήματα. Δεν κάνετε αυτό που είναι απαραίτητο για να ξεμπλοκάρουν τα πράγματα, παρά μόνο εμένετε σε μια πεισματική κατάσταση που το μόνο που θα σας συνεχίσει να σας φέρνει θα είναι μπλοκαρίσματα. Και η Ιχθύς, εδώ πέρα που έχετε την κάρτα του 5 σπαθί, θεωρώ ότι προσοχή θα δώσει αυτή η Πανσέλινος θέματα πιέσεις που αφορούν το θέμα των οικονομικών. Εκεί τώρα ή κάτι θα ξεκινήσει να ξεμπλοκάρει στα οικονομικά σας η Ιχθύς, ή που θα σας δώσει πάρα πολλά έξοδα αυτή η Πανσέλινος. Και αυτή η Πανσέλινος, εκτός του ότι θα δώσει πάρα πολλά έξοδα, θα μπορείτε λίγο και να τα διαχειριστείτε, γιατί θα σας φέρουν εντάσεις. Λοιπόν, οπότε προσοχή λίγο στο μη σας εξαπατήσουν οικονομικά ή θα το αντιληφθείτε, κάτι που σχετίζεται με τα οικονομικά σας, μια εξαπάτηση, μια κοροϊδία που ενδεχομένως παίξει, θα το καταλάβετε και θα μπείτε στη διαδικασία λίγο να βράσετε στο ζουμί σας. Εδώ θα σας έλεγα προσοχή στο πώς θα διαχειριστείτε τα πράγματα, ενδεχομένως να κληθείτε να κάνετε κάποιους συμβιβασμούς, αλλά για αυτό το διάστημα της Πανσελίνου καλό θα ήταν να θάψετε το τσεκούρι του πολέμου, καθώς τα πράγματα θα είναι σε ιδιαίτερη ένταση για εσάς τους Ιχθύς. Λίγο πολύ κλονίζονται τα θέλω σας αυτό το διάστημα και η προσοχή σας στο επίκεντρό σας πέφτει προς τα εκεί. Αυτά ήταν τα μηνύματα για την Πανσέλινο που θα γίνει στις 17 του Οκτώβρη, ώρα περίπου στις 2.30 το μεσημέρι. Θα είναι αυτή η Πανσέλινος, μια Πανσέλινος στον άξονα κρυού ζυγού, ένα έντονο φεγγάρι, ένα δύσκολο φεγγάρι των εντάσεων, αλλά θα προσπαθήσουμε να το διαχειριστούμε όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται. Δεν ξεχνάμε να κάνουμε τις εγγραφές μας, πατάμε το κουμπί της εγγραφής στο κάτω μέρος της οθόνης και το κουδουνάκι για να ειδοποιήσετε κάθε φορά που κάνουμε ένα live ή ανεβάζω ένα βίντεο. Να περνάτε όμορφα, περιμένω τα σχόλιά σας, τα μηνύματά σας και εύχομαι σε όλους καλή συνέχεια.